You know how I feel. Τον κύριο εδώ. Εντάξει, είναι μια διαφορετική ζωή. Δηλαδή, πιστεύεις ότι άξιζε τον κόπο η διαδικασία και όλο αυτό το πράγμα που έκανες? Άξιζε, όχι και με το παραπάνω. Δηλαδή, ήταν η καλύτερη επιλογή που μπορούσα να κάνω. Ήταν το σημείο, καλύτερη απόφαση της ζωής μου να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Και μάλιστα εδώ νομίζω ότι εσύ με κλείσεις παραπάνω, να κάνω παραπάνω πράγματα από ότι... Έτσι, μπράβο, ακριβώς. Αυτό είναι total body lift. Κάπως έτσι. Άρα σε μπήκα μέσα με μια εικόνα την οποία ήταν αποκρουστική. Ήταν σαν να είπα, κάνε μου μια γλυπτική σώματος και να έχουμε αυτό το αποτελέσμα. Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ και θα το συνέστηνες σε κάποιον άλλο. Οπωσδήποτε. Είναι μια διαφορετική ζωή. And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. The river running free,